Κατά το σχολικό έτος 2004-2005, μαζί με τη σύμφωνη γνώμη των παιδιών, επιχειρήσαμε να παρουσιάσουμε ορισμένα στοιχεία από τον αλβανικό πολιτισμό. Ουσιαστικά, προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε την αλβανική πραγματικότητα μέσα από τις μαρτυρίες των μαθητών μας. Κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, κυρίως των νέων ελληνικών, τα παιδιά αυθόρμητα μας έδωσαν τα πρώτα ενάβσματα για να γραφεί αυτή η εργασία. Η αρχική επιφυλακτικότητά μας ξεπεράστηκε όταν ανακαλύψαμε ότι η Αλβανία, η γειτονική μας χώρα, παρεξηγημένη για πολλούς, έχει να παρουσιάσει στον πολιτισμό της στοιχεία ικανά να γνωρίσουμε και να κατανοήσουμε το λαό της, την ταυτότητά του και την ιδιοσυγκρασία του. Για την απόπειρά μας αυτή, εκτός από τα παιδιά, μας βοήθησαν ιδιαίτερα και ουσιαστικά κάποιοι άνθρωποι που ήρθαν σε επαφή με τη χώρα μέσω των μαθητών μεταναστών, καθώς και κάποιοι άλλοι που κατάγονται από αυτή και έζησαν εκεί. Συγκεκριμένα, αναφερόμαστε στον κύριο Γιάννη Τζίκα, σχολικό σύμβουλο πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης νομού Λάρισσας, και στην κυρία Τεούτα Ρουσίτη, καθηγήτρια της αλβανικής γλώσσας. Βέβαια, αυτή η εργασία θα ήταν αδύνατο να παρουσιαστεί με αυτόν τον τρόπο χωρίς τη συμβολή του συναδέλφου μας, κυρίου Γιάννη Φόβου, ο οποίος ανέλαβε την επεξεργασία του υλικού και την καταγραφή του σε DVD. Ιδιαίτερα ευχαριστούμε τον διευθυντή του σχολείου μας, τον κύριο Μιχόπουλο Άγγελο, ο οποίος στάθηκε πάντα δίπλα μας, αρρωγός σε κάθε προσπάθειά μας. Γενικότερα, ευχαριστούμε τον κύριο Ευθύμιο Καλτσά, διευθυντή του ειδικού καταστήματος κράτησης Νέων Βόλου, που για τρίτη συνεχή χρονιά επέδειξε ιδιαίτερη ευαισθησία και ανθρωπιά για την ευδοκίμηση της προσπάθειάς μας, τον κύριο Χαμπέρη Ευάγγελο, διευθυντή του 6ου Γυμνασίου Βόλου, και την κοινωνική υπηρεσία του σοφρονιστικού καταστήματος. Επίσης, θεωρούμε υποχρέωσή μας να τονίσουμε την ιδιαίτερη συμβολή στο έργο μας της κυρίας Κικής Δανιηλίδου, υπεύθυνης πολιτιστικών θεμάτων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης νομού Μαγνησίας, καθώς και της κυρίας Παπαϊωάννου Μαργαρίτας, πολύτιμης συνεργάτηδας σε θέματα πολιτιστικά. Επιπλέον, θα θέλαμε να προσθέσουμε ότι αυτό το διπορικό μας στη γείτονα χώρα δεν σταματά εδώ. Πρόκειται να συνεχιστεί και τη νέα σχολική χρονιά και να ολοκληρωθεί με την προσέγγιση νέων θεμάτων. Οι υπεύθυνες καθηγήτριες Χατζιπλή Αναστασία, Κοντζαγιώτου Αποστολία. Ξεκινώντας το διπορικό μας αυτό στη γειτονική χώρα της Αλβανίας, ας σταθούμε λίγο στην ιστορία της καθώς και στην καταγωγή των ανθρώπων της, προκειμένου να μπορέσουμε να εισβάλλουμε στις ζωές τους και να κατανοήσουμε την ψυχοσύνθεση, την ιδιοσυγκρασία και την ιδεολογία τους. Το 91% του πληθυσμού της γειτονικής βαλκανικής μας χώρας είναι εθνικοί Αλβανοί, το 7% Έλληνες, το 2% Βλάχοι και Βούλγαροι ή Μαυροβούνοι. Ο πληθυσμός της Αλβανίας έχει τριπλασιαστεί σχεδόν από το 1939 που υπήρχαν λίγο περισσότερο από 1 εκατομμύριο κάτοικοι, συγκριτικά με σήμερα που είναι 3,3 εκατομμύρια κάτοικοι. Λέγεται ότι η Αλβανία είναι η μόνη χώρα που τόσοι πολλοί ζουν έξω από τα σύνορα όσοι και μέσα στη χώρα. Για την καταγωγή των Αλβανών έχουν υποθεί πολλά χωρίς τίποτα να είναι ξεκάθαρο. Το όνομα Αλβανία προέρχεται από το Αλβανί, ένα Ηλυριανό φύλο που ζούσε στο κομμάτι που σήμερα είναι η κεντρική Αλβανία τουλάχιστον τον 2ο αιώνα π.Χ. Σήμερα τα αλβανικά εδάφη είναι το σταυροδρόμι εκείνο όπου συναντώνται και αλληλεπιδρούν διαφορετικοί πολιτισμοί και προωθείται το εμπόριο. Από τον 7ο αιώνα έως το 5ο αιώνα π.Χ. Έλληνες άπικοι, κυρίως από την Κέρκυρα και την Κόρινθο, εγκαταστάθηκαν κατά μήκος των αυτόχθονων ηλυρικών πληθυσμών. Η ρωμαϊκή κατάκτηση τον 2ο αιώνα π.Χ. κατέστησε την οικονομία της Αλβανίας αγροτική. Η ρωμαϊκή Εγνατία οδός χτισμένη το 2ο αιώνα π.Χ. πρόσφερε δρόμο εμπορίου μεταξύ Ευρώπης και Ασίας, ένωσε τις πόλεις Απολωνία και Δυράχιο, το μεγαλύτερο αλβανικό λιμάνι, Ελμπασάν και Κωνσταντινούπολη, καθώς και Μέση Ανατολή. Ο Έντουιν Ζαξ σχολιάζει τη δυσκολία που υπάρχει να βρεθούν για την Αλβανία ξεκάθαρα ιστορικά στοιχεία. Χαρακτηριστικά τονίζει: η απουσία πρώιμων αλβανικών εγγράφων μας έχει αφήσει αχνά μόνο στοιχεία από την ιστορία τους. Είναι πιθανό ότι πάνω από 200 γενιές ανώνυμων Αλβανών έζησαν και μόχθησαν, αγαπήθηκαν και μισήθηκαν, παντρεύτηκαν και έκαναν απογόνους παλεύοντας συνεχώς για την επιβίωση. Οι επιθυμίες τους ήταν συχνά απελπισμένες. Ακόμη και σήμερα φωνάζουν να βελτιώσουν την κατάστασή τους, διαιωνίζουν τη γλώσσα και τον πολιτισμό τους και πεθαίνουν συνήθως έχοντας να επιδείξουν λίγα από τον αγώνα που έκαναν. Αυτοί οι υπέροχοι Αλβανοί έχουν συνεχίσει το δραματικό αγώνα τους για 70 αιώνες, αλλά έχουν κληροδοτήσει τους μεταγενέστερους μόνο τους 3 τελευταίους από αυτούς. Αυτοί οι σοπηλοί αιώνες έχουν προηγηθεί λοιπόν, μας επιτρέπουν μόνο περιστασιακές και φευγαλαίες ματιές στο ηρωικό παρελθόν των άγνωστων αυτών ανθρώπων.
Άγραφος νόμος, Λεκ Ντουγκαγκίνη. Για να εξασφαλιστεί για όλους σε κάθε τομέα της ζωής τους η δυνατότητα ομαλής συμβίωσης, δημιουργήθηκε ένα νομικό πλαίσιο άγραφο. Έγινε γρήγορα κατανοητό ότι αν δεν υπήρχε νομοθεσία και στρεφόταν εναντίον του ιδίου τους του εαυτού, θα έπαβαν να υπάρχουν. Ζούσαν απομονωμένοι και η επικοινωνία ήταν επικίνδυνη και δύσκολη. Έτσι, κάθε κοινότητα είχε τους δικούς της νόμους και δεν υποτάσσονταν σε νομοθεσία κάποιας άλλης περιοχής. Ήταν αποδεκτό ένας άνθρωπος να εκπροσωπεί το σπίτι του σε μια γενική συνέλευση και να ψηφίζει για νόμους που ισχύουν μόνο για την επικράτειά του. Μία μόνο εξαίρεση υπάρχει και αφορά το Λεκ Ντουγκαγκίνη, ένα αρχαίο νομοθέτη τέτοιας φήμης που ό,τι είχε πει θεωρείται ακόμη ιερό όπως η βίβλος. Σύμφωνα με την παράδοση, ήταν αυτός που έθεσε το πλαίσιο των νόμων, σύμφωνα με τους οποίους ακόμη ζουν οι άνθρωποι των βουνών. Είναι πιθανό να αναθεώρησε και να κωδικοποίησε τους νόμους, χωρίς όμως να τους θέσει σε γραπτή μορφή. Πολλά σημεία του κώδικά του μοιάζουν με αυτά που ήταν γνωστά στους Ρωμαίους και άλλους λαούς. Λίγα στοιχεία μας είναι γνωστά για την προσωπικότητα του Λεκ. Θα πρέπει να ήταν άνθρωπος κύρους, μεγάλης ευφυΐας και καλού χαρακτήρα, καθώς κατόρθωσε να επιβάλλει τη βούλησή του στους άξιστους ορεσίβιους της εποχής του. Το όνομά του το πήρε από το Ντουγκαγκίνη, μια περιοχή που βρίσκεται μεταξύ των μεγάλων βουνών Μάλες Σιεμάδε και προερχόταν από πριγκιπική μεσαιωνική οικογένεια της Βόρειας Αλβανίας. Η νομοθεσία του Λεκ διατήρησε την ισχύ της μέσω της προφορικής παράδοσης για τουλάχιστον 5 αιώνες, γεγονός που επιβεβαιώνει την ποιότητά της αλλά και την αξία της προσωπικότητας του νομοθέτη. Σε όλους τους ορεσίβιους ο κώδικας του Λεκ, του νομοθέτη, είναι γνωστός ως κανόνας Κανόμ ή Λεκ Ντουγκαγκίνη. Το αλβανικό σπίτι. Σχεδιάζοντας το σπίτι του, ο Αλβανός νοικοκύρης αναζητούσε κυρίως καταφύγιο από τα στοιχεία της φύσης και τους εχθρούς του και δεν σκεφτόταν την ομορφιά. Η γραφικότητα ενός χωριού οφειλόταν σε άσχετους λόγους, όπως η θέση τους, η γραμμή των στεγών στον ελαφρά συννεφιασμένο ουρανό και το πράσινο που τα περιέβαλε παρά η αρχιτεκτονική των σπιτιών του. Ένας πύργος, είναι αλήθεια, μπορεί να έχει πολεμίστρες πάνω στην πόρτα του ή κάτω από τα ψηλά παράθυρα και αυτό τον κάνει να ξεχωρίζει. Το ύφος και η συνήθις θέση του πάνω σε λοφάκι μπορούν επίσης να τραβούν την προσοχή. Ο νόμος επέτρεπε σε έναν άνδρα να οικοδομήσει ένα νέο σπίτι οπουδήποτε στη γη του, υπό τον όρο ότι θα προνοούσε να μην βλάψει το σπίτι και τη γη των γειτόνων του. Σε σχέση με αυτό, ο όρος σπίτι περιλάμβανε όχι μόνο το οίκημα, αλλά επίσης και τον τοίχο της αυλής ή το φράχτη και ό,τι αυτός περιέκλειε. Ακολούθως, όριζε ότι το νέο σπίτι έπρεπε να έχει απόσταση ίση τουλάχιστον με το πλάτος του γύσου του από τα όρια των γειτόνων του, ώστε να διασφαλίζεται ότι τα νερά της βροχής δεν θα προκαλούν ζημιές στην ξένη περιουσία. Η πιο κοινή μέθοδος για να διασφαλιστεί αυτό ήταν να αφήνεται αρκετός χώρος μεταξύ του νέου σπιτιού και των ορίων του γείτονα για να περνάει ένας άνδρας πεζός. Αν ωστόσο κάποιος επιθυμούσε μεγαλύτερη βρυχωρία, έπρεπε να αφήσει χώρο όσο 2 οριές από τα όρια. Καθώς οι επισκέπτες του είχαν ανάλογο δικαίωμα με την οικογένειά του να χρησιμοποιούν τον ελεύθερο χώρο, γρήγορα δημιουργούταν ένας αρκετά μεγάλος δρόμος. Μερικές φορές, όταν η πρόσωψη του σπιτιού ήταν μπροστά σε άνοιγμα, άφηναν χώρο για τη δημιουργία ενός δρόμου που μια μέρα θα ήταν χρήσιμο στην κοινότητα. Στην αντίθετη περίπτωση, το σπίτι του θα έπρεπε να γκρεμιστεί και να χτιστεί εκ νέου κάπου αλλού. Η δομή της αλβανικής οικογένειας. Η κοινωνία στα αλβανικά βουνά ήταν πατριαρχική και είχε σε τόσο χαμηλή εκτίμηση τις γυναίκες, ώστε τα ονόματα των προγόνων την πλευρά του άντρα μπορεί να ήταν γνωστά για 20 και πλέον γενναίες. Σύμφωνα με τον άγραφο νόμο, ένας άνδρας έχει αίμα και μια γυναίκα σόι. Δηλαδή, ένας άνδρας έχει καταγωγή και μια γυναίκα έχει τους συγγενείς της και μια γυναίκα είναι κόρη του οποιοδήποτε και δεν έχει καταγωγή. Επιπλέον, ο άγραφος νόμος δηλώνει η σύζυγος είναι σακί για να κουβαλάει πράγματα και άλλα, ότι ήταν στο σπίτι του συζύγου της για να μεγαλώνει τα παιδιά. Ωστόσο, ήταν κατανοητό ότι έπρεπε να συμμετέχει ενεργά στις εργασίες στα χωράφια και στο σπίτι. Επομένως, η σύζυγος, σε μια ζωή συνεχούς σχεδόν ταλαιπωρίας, ενώ όλη η ξεκούραση και οι ανέσεις πήγαιναν στο σύζυγο. Καθώς ο άγραφος νόμος της απαγόρευε να έχει οποιασδήποτε δεσοληψίες με τον έξω κόσμο μέχρι να γεράσει,
έμειναν στο σπίτι για δουλειά, ενώ ο σύζυγος πήγαινε στην αγορά για να πουλήσει και να αγοράσει, επισκεπτόταν κυβερνητικά γραφεία για να συζητήσει την πληρωμή των φόρων και κανόνιζε τους μελλοντικούς γάμους των παιδιών του. Είτε τους αγόρεζε μία μαντήλα, είτε μία νύφη που ποτέ δεν ρωτούσε τις επιθυμίες της. Η γυναίκα δεν έπρεπε να δυσανασχετεί ανοιχτά για την επιλογή του, ούτε μπορούσε να διαμαρτυρηθεί ανοιχτά για αυτή. Δεν της επιτρεπόταν να δυσανασχετεί μαζί του όταν καθόταν άπραγο στο σπίτι, όποια τέτοια κριτική θα τον έκανε να τη χτυπήσει. Ο άγραφος νόμος έλεγε ότι ο σύζυγος είναι το κεφάλι της γυναίκας του. Μπορούσε να την τιμωρήσει για πειθαρχία και για κακή διαγωγή. Βεβαίως υπήρχαν πολλές γκρίνιες. Έτσι, μια νεαρή γυναίκα στο μάτι ακούστηκε να παραπονιέται ότι ο σύζυγός της ξοδεύει όλα τα χρήματα που μπορούσε να βρει σε καφέ και τσιγάρα για τον ίδιο και την άφηνε μετά από 5 χρόνια γάμο χωρίς ένα κουρέλι στην πλάτη της και κατέληγε περισσότερο λυπημένα παρά πικρά ότι «και τι είμαι για αυτόν που μοχθώ όλη τη μέρα». Βεντέτα. Για να γίνει κατανοητή η ουσία της αλβανικής βεντέτας, είναι σημαντικό να θυμηθούμε ότι μέχρι τον πόλεμο του 1914-18 οι επικοινωνίες ήταν τόσο κακές, τα κυβερνητικά κέντρα τόσο λίγα και η αστυνομία τόσο άσχημα οργανωμένη, ώστε οι κοινότητες ήταν ουσιαστικά αυτοδιοικούμενες. Βασίζονταν στη στενότερη έννοια της οικογένειας και στην ευρύτερη έννοια της φυλής. Αν ένα πρόσωπο τραυματιζόταν, η οικογένεια στις περισσότερες περιπτώσεις και η φυλή καλυπτόταν σχεδόν ολοκληρωτικά από την οικογένειά του και μπορούσε να εκδικηθεί οποιοδήποτε μέλος της. Όταν εμπλεκόταν η φυλετική κοινότητα, οποιοδήποτε μέλος μπορούσε να εκδικηθεί για τη βλάβη. Να πάρεις εκδίκηση σήμαινε να πάρεις το αίμα πίσω, δηλαδή του ανθρώπου που είχε ήδη σκοτωθεί και όχι αυτού που επρόκειτο να σκοτωθεί για εξηλαίωση. Ο εγκληματίας λεγόταν κυλιδωμένος, ενώ εκδικητής και εγκληματίας θεωρούσαν ο ένας τον άλλον εχθρό. Το απλό αυτό πλαίσιο συμπληρωνόταν με πλήθος περίπλοκων λεπτομεριών. Όποιος έπαιρνε εκδίκηση δεν μπορούσε να το κάνει αδιακρίτως, αλλά όφιλε να ακολουθεί πολλούς κανόνες. Έτσι, ένας δολοφονημένος άνδρας έβρισκε τον εκδικητή του στο πρόσωπο του αδελφού του αν δεν είχαν προχωρήσει στο χωρισμό. Κάποιος μπορούσε να σκοτώσει τον εχθρό του όπου και όπως μπορούσε, σε μια τυχαία συνάντηση ή σε μια προκαθορισμένη ή και σε μια προσεκτικά οργανωμένη ενέδρα. Αν ήταν ισχυρός και με πολλές σφαίρες, αυτός και η οικογένειά του πήγαιναν μόνοι τους για την επιχείρηση. Αν ήταν αδύναμος, συνοδευόταν από φίλους, συγγενείς από γάμο, εξαρτώμενα μέλη, υπηρέτες. Αυτοί ακολουθούσαν όχι για την πληρωμή, αλλά ανταποκρινόμενοι στην πρόσκλησή του ή από δική τους βούληση. Εξαγνισμός. Στις περισσότερες περιπτώσεις φόνου, ο εκδικητής στερούσε μόνο μία ζωή. Ο κανόνας ήταν ένας για ένα. Αυτό λειτουργούσε ανεξάρτητα από την κοινωνική θέση ή το χαρακτήρα του θύματος. Έτσι, ο δολοφόνος ενός μπαϊρακτάρη δεν ήταν ούτε καλύτερος ούτε χειρότερος από το δολοφόνο ενός κατώτερου μέλους μιας φυλής και αυτός ενός ιερέα δεν ήταν καλύτερος ούτε χειρότερος από αυτόν ενός κοινού θνητού. Το πρόσωπο του εξαγνιστή υπέστη ιστορική εξέλιξη. Πριν πολλά χρόνια, οι βεντέτες είχαν προσωπικό χαρακτήρα. Δηλαδή, μόνο ο άνδρας του οποίου το χέρι είχε τραβήξει τη σκανδάλη όφιλε να εξηλαιωθεί για το έγκλημά του. Στους σύγχρονους καιρούς, η ταύτιση του ατόμου με την οικογένειά του εντυνόταν, όπως στην περίπτωση της εκδίκησης, οπότε η εξηλαίωση μπορούσε να γίνει από κάθε αρσενικό μέλος που ζούσε στο ίδιο σπίτι με το δολοφόνο και ήταν ο πατέρας, αδελφός ή ο γιος του. Καθώς οι γυναίκες δεν έχουν όπλα ή βεντέτες, σύμφωνα με τον κανόνα, μια γυναίκα δεν μπορούσε να σκοτωθεί ως εκδίκηση για φόνο. Αυτό σήμαινε ότι όταν μια γυναίκα εκδικούταν για ένα συγγενή της, δεν μπορούσε να σκοτωθεί ως ανταπόδοση και πράγματι αυτό δεν συνέβαινε συχνά. Η δολοφονία μιας γυναίκας επιτρεπόταν μόνο στην περίπτωση μοιχείας ή των κατά συρροή κλοπών. Κατά τα άλλα, η πράξη αυτή ήταν η πιο ατιμωτική που θα μπορούσε να διαπράξει ένας Αλβανός. Μία ακόμη ομάδα εξαγνιστών μένει να αναφερθεί. Κάποιες φορές ένας άνδρας προσλάβανε κάποιον εκτός οικογενείας να σκοτώσει τον εχθρό. Στις περισσότερες περιοχές, αν δεν μπορούσε να ανακαλυφθεί ο υποκινητής της πράξης ή αν περνούσε καιρός χωρίς να παίρνεται εκδίκηση, σκοτωνόταν ο πληρωμένος δολοφόνος. Οι πρακτικές αυτές ήταν ασυνήθειες και γενικά η βεντέτα αποδιδόταν στον προτέτειο παρά στον κατώτερο που είχε ρίξει το μοιραίο πυροβολισμό. Αν η εξηλαίωση έπαιρνε τη μορφή χρημάτων βεντέτας, δεν γινόταν διάκριση ανάλογα με την ηλικία. Η πληρωμή για ένα γερασμένο άνθρωπο ή για ένα δυνατό άνδρα 30 ετών ήταν ίδια, όπως για ένα αγόρι των 5 ή ένα βρέφος λίγων εβδομάδων, όπως επίσης δεν γινόταν διάκριση σχετικά με την κοινωνική τάξη.
Ωστόσο, το αίμα μιας γυναίκας κόστιζε το μισό από αυτό ενός άνδρα. Σε παλαιότερες εποχές, όταν οι πληρωμές αυτές ήταν προκαθορισμένες, το χρήμα ήταν έτσι κατανεμημένο ώστε οι πλούσιοι είχαν πάρα πολύ, ενώ οι φτωχοί, που αποτελούσαν το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, ήταν σχεδόν απένταροι. Ο φόβος ότι μπορεί να αναγκάζονταν να πληρώσουν μεγάλα ποσά ήταν ένα σημαντικό εμπόδιο κατά των φόνων. Ένας δολοφόνος μπορούσε να εξηλαιωθεί για το έγκλημά του εκουσίως ή ακουσίως με εξορισμό. Αν γινόταν εκούσια, έφευγε φοβούμενος για τη ζωή του, αλλά μόνο ένας αδύναμος και δειλός άνθρωπος ή που είχε λίγα αρσενικά μέλη στην οικογένειά του για να κρατούν τον εχθρό μακριά, θα έδειχνε τέτοια δειλία. Η ελπίδα ενός εξόριστου να τερματιστεί η βεντέτα βασιζόταν σε κάποιες αιτίες. Η οικογένεια του θύματος μπορεί να έχανε τη δύναμή της από άλλες βεντέτες, οπότε γνωρίζοντας τις αδυναμίες της να κατάπαινε την τροπή της και να δεχόταν τα χρήματα. Επίσης μπορεί να δεχόταν ότι η απουσία 10 ή 20 χρόνων ήταν εν μέρει εξηλαίωση, οπότε για το υπόλοιπο μπορούσε να δεχτεί τα χρήματα της βεντέτας. Αργότερα, η δημιουργία κεντρικής κυβέρνησης που τιμωρούσε τους φόνους αύξησε τον αριθμό των μονίμων εξόριστων, κάνοντας ισχυρούς και αδύναμους να προσπαθούν να αποδράσουν. Συμφιλίωση. Σπανίως γινόταν ειρήνη πριν σκοτωθεί ο ίδιος αριθμός ανδρών και από τις δύο πλευρές. Αν ο πρώτος άνδρας ήταν μόνο τραυματισμένος και σε εκδίκηση σκότωνε τον εχθρό του, οι πρεσβύτεροι έκαναν τον πρώτο να πληρώσει χρήματα για τον τραυματισμό, έτσι ώστε να γίνει 1-1. Με τον ίδιο τρόπο, αν 3 ας πούμε σκοτώθηκαν από τη μία πλευρά και από την άλλη σκοτώθηκαν 2 και τραυματίστηκε ένας, γινόταν ειρήνη με τον όρο ότι η δεύτερη πλευρά θα έπρεπε να πληρώσει χρήματα για ένα τραυματισμό. Οι σκοτωμοί και οι τραυματισμοί μπορούσαν να συμβούν είτε σε μία συμπλοκή είτε κατά τη διάρκεια πολλών χρόνων, πανιδρομώντας μπρος-πίσω στη βεντέτα. Η ειρήνη γινόταν με τη βοήθεια ενός μεσολαβητή. Η τελετή της επικύρωσης της υπόσχεσης της συγγνώμης ποικίλε από περιοχή σε περιοχή. Ο δολοφόνος είχε το ναυτικό γιακά του σακακιού του σηκωμένο προς το κεφάλι του σε ένδειξη πένθους και μετάνοιας, καθώς και τα χέρια του δεμένα πίσω από την πλάτη του σε ένδειξη αδυναμίας, παρέμενε όρθιος δίπλα στην πόρτα, ενώ οι φίλοι του κάθονταν γύρω από τη φωτιά. Ο οικοδεσπότης έδινε καφέ σε αυτούς, αλλά όχι στο δολοφόνο. Η συγχώρεσή του δεν ήταν ακόμη βέβαια και χωρίς αυτή τη βεβαιότητα δεν μπορούσε ακόμα να πιει καφέ. Οι φίλοι παρακαλούσαν θερμά τον οικοδεσπότη να του λύσει τα χέρια, τον απειλούσαν μάλιστα ενώ τον παρακαλούσαν, λέγοντας «Αν θέλει συγχώρεσέ τον, αλλιώς σκότωσέ μας μαζί του». Τελικά συνέβαιναν 1-2 πράγματα. Αν ο οικοδεσπότης συμφωνούσε να συγχωρέσει τον εγκληματία, σηκωνόταν και του κατέβαζε το κολάρο, του έλυνε τα χέρια και του πρότεινε να καθίσει να πιει καφέ, λέγοντας «Συγχωρείσαι φίλε μου». Πιο συχνά έλεγε ότι δεν μπορούσε με μια να συγχωρήσει έναν άνδρα, αλλά μπορούσε να του προσφέρει μια ανακοχή 6 μηνών, ενός χρόνου ή και περισσότερο. Σε ένδειξη του κατευνασμού του πρόσφερε καφέ, αν και τον έδιωχνε πάλι με τα χέρια δεμένα πίσω από την πλάτη και το γιακά σηκωμένο. Αν ο δολοφόνος συγχωρούνταν, προσφέρονταν ένα γεύμα με κρέας σε όλους εκτός από τα φτωχικά σπίτια, όπου έπρεπε να ικανοποιηθούν με τον καφέ. Κατά την αναχώρηση των ξένων, μία άλλη τελετή λάμβανε χώρα. Ο οικοδεσπότης ξεπροβόθησε τη συντροφιά όπως θα έκανε σε κάθε άλλη περίπτωση. Ο δολοφόνος, βγαίνοντας από το σπίτι, έπαιρνε ένα μικρό σφυρί και πελεκούσε ένα μικρό σταυρό πάνω στην πόρτα. Καθένας από τους άλλους με τη σειρά του έπαιρνε το σφυρί και σκάλιζε ένα μικρό κομματάκι, πρώτα η πλευρά του οικοδεσπότη και έπειτα των επισκεπτών. Ο οικοδεσπότης έλεγε «Θεέ μου, μη μας στέλνεις άλλη θλίψη, μπορεί να συγχωρεθεί». Καθένας από τους επισκέπτες έλεγε «Τιμή σε σένα που τους συγχώρεσες». Ο τελευταίος άνδρας από την παρέα του δολοφόνου πέταγε το σφυρί μακριά, επαναλαμβάνοντας «Τιμή σε σένα που τους συγχώρεσες». Ο σταυρός σήμαινε ότι η οικογένεια είχε έναν εχθρό και συμμετείχε στη μάχη. Όσοι περισσότεροι σταυροί υπήρχαν σε μία πόρτα, τόσο πιο γενναία θεωρούνταν μια οικογένεια. Προσωπικές μαρτυρίες. Για τη βεντέτα στην Αλβανία έχουν γραφτεί πολλά. Μεγάλη αξία όμως για όλους μας έχουν και οι προφορικές μαρτυρίες, προκειμένου να κατανοήσουμε ως αναγνώστες την κατάσταση που υπήρχε στη γειτονική μας χώρα και που ακόμη και μέχρι σήμερα δεν έχει αλλάξει. Παραθέτουμε λοιπόν εδώ τις ιστορίες που έζησαν ή άκουσαν κάποιοι μαθητές στο σχολείο μας. Πρώτη ιστορία από το Μαρκελιάν. Στον περάτη της Αλβανίας το 1997, κάποιος που το σκότωσαν τον πατέρα για αντίπεινα σκότωσε 165 άτομα, ανάμεσά τους και μια γυναίκα έγκυο. Δεύτερη ιστορία από τον Αλούς. Ένα νέο παιδί 18 χρονών στα τύρανα της Αλβανίας, περίπου το 1995, έζησε την εξής δραματική ιστορία. Ο δήμαρχος της πόλης σκότωσε τα αδέλφια του. Τον τελευταίο αδελφό μάλιστα οι άνθρωποι του δημάρχου τον έβγαλαν από τον τάφο και τον έκαψαν, ασέλγησαν δηλαδή πάνω στο σώμα του δικοχωμένου αγοριού. Ο πατέρας τότε κάλεσε το γιο του
και του υπενθύμησε την υποχρέωση που είχε να πάρει πίσω το αίμα των αδελφών του. Το αγόρι όταν έγινε 20 χρονών, σκότωσε όλο το σόι του δημάρχου. Τρίτη ιστορία από το Μάριο. Το 2003 στην Ελλάδα, ένας Αλβανός μπήκε στο σπίτι ενός συμπατριώτη του και τον απείλησε με μαχαίρι για να τον ληστέψει. Ο Αλβανός όμως, που βρισκόταν σε άμυνα και που ήταν πιο γεροδεμένος από τον άλλον, το σκότωσε. Αργότερα, φεύγοντας για την Αλβανία, το συνέλαβε η ελληνική αστυνομία και φυλακίστηκε. Έπειτα από ένα χρόνο έμαθαν τα αδέλφια του νεκρού την ταυτότητα του φωνιά του αδελφού τους. Πήγαν στα Τύρανα και σκότωσαν τον μικρό αδελφό του. Αυτός που σκότωσε τον Αλβανό ληστή σήμερα βρίσκεται ακόμη στη φυλακή, καταδικασμένος σε ισόβια κάθερξη. Ελπίζει όμως ότι κάποτε θα καταφέρει να εκδικηθεί για το αίμα του αδελφού του που χύθηκε άδικα. Τέταρτη ιστορία. Το 1997, στη Δέλβινα της Αλβανίας, δύο νεαρά αγόρια παρενόχλησαν δύο κορίτσια. Ένας συντοπίτης τους τότε σκότωσε τα δύο αγόρια, το ένα κορίτσι, και τραυμάτισε βαριά το άλλο. Μετά έφυγε και λήστεψε μια γυναίκα στο δρόμο. Ο αδελφός της νεαρής αυτής γυναίκας, μόλις πληροφορήθηκε το τραγικό συμβάν σε βάρος της αδελφής του, έσυσε ενέδρα στον Αλβανό αυτό, τον πυροβόλησε στο πόδι, τον έβαλε στο πόρτ μπαγκάζ του αυτοκινήτου, τον πήγε στο σπίτι του και με ένα ξηράφι του άνοιξε όλο το πόδι. Του έβαλε αλάτι στην πληγή και του το όραψε. Μετά τον άφησε να φύγει. Εκείνος πληγωμένος, και ενώ η αστυνομία τον καταζητούσε, κρυβόταν στα βουνά. Μια μέρα γύρισε στο σπίτι του για λίγο. Εκεί όμως κατέφθασαν και 90 αστυνομικοί για να το συλλάβουν. Τότε αυτός ανέβηκε στην ταράτσα του σπιτιού του οπλισμένος με χειρομοβίδα και όπλο και απειλούσε ότι θα σκοτωθεί στην περίπτωση που εκείνοι τον πλησίαζαν. Τότε ένας αστυνομικός πλησίασε τον πατέρα του δράστη και απείλησε να τον σκοτώσει στην περίπτωση που ο γιος του δεν παραδοθεί. Εκείνος όμως αδιαφόρησε το αν θα σκοτωθεί ο πατέρας του και μάλιστα χαρακτηριστικά είπε: «Δεν με νοιάζει, σκοτώστε τον, άλλωστε μου τρώει το ψωμί τζάμπα». Οι αστυνομικοί αποχώρησαν τότε. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα ήρθε ο αδερφός του από την Ολλανδία όπου βρισκόταν και προκειμένου να βοηθήσει τον αδελφό του, τον βοήθησε οικονομικά και έφυγαν μαζί για την Αμερική. Μαζί τους πήραν ως όμηρο ένα κοριτσάκι 6 χρονών που ήταν συγγενείς τους. Οι γονείς του κοριτσιού ζούσαν και εργαζόταν στην Ελλάδα. Από αυτούς τα δύο αδέλφια ζητούσαν λίτρα προκειμένου να ελευθερώσουν το κορίτσι. Συνεργάστηκαν τότε η ελληνική και η αλβανική αστυνομία μετά από καταγγελία των γονιών και με το πρόσχημα ότι θα τους έδιναν τα χρήματα που ζητούσαν, τους συνέλαβαν. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη φυλακή και εκτείουν ποινή φυλάκισης 23 ετών. Πέμπτη ιστορία από τον Λοράν. Κάποιος Αλβανός με βεβαρημένο παρελθόν στη χώρα του κατάφερε να φύγει στην Ελβετία. Εκεί όμως, μετά από κάποιες αξιόπινες πράξεις, συνελήφθη και μπήκε στη φυλακή. Στη χώρα του, όμως, είχε αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς, καθώς είχε σκοτώσει αρκετούς ανθρώπους και τον αναζητούσαν κάποιοι να το σκοτώσουν και αυτόν με τη σειρά του. Μαθαίνει λοιπόν κάποια μέρα στη φυλακή εκείνη της Ελβετίας όπου βρισκόταν ότι του σκότωσαν τη μητέρα του. Μόλις το μαθαίνει, καταφέρνει να αποδράσει και να γυρίσει πίσω στην πατρίδα του. Μέσα σε 24 ώρες σκότωσε 4 ανθρώπους. Άλλωστε είχε δηλώσει ότι θα σκότωνε τόσους όσο χρονών ήταν η μάνα του. Συνέβη στα νότια της Αλβανίας. Έκτη ιστορία από τον Εριών. Στο Πόγραδε της Αλβανίας ήταν δύο γειτόνισσες και φίλες. Κάποτε όμως λογομάχησαν για ασήμαντη αφορμή και τότε η μία άρπαξε την καραμπίνα του άντρα της και σκότωσε την άλλη. Αμέσως μετά έφυγε από το σπίτι της φοβούμενη τις συνέπειες από το έγκλημα που είχε διαπράξει. Ο άντρας της νεκρής έψαξε να τη βρει, μα δεν τα κατάφερε. Βρήκε όμως την κουνιάδα της, την οποία και σκότωσε αφού πρώτα της απέσπασε την πληροφορία ότι η φόνισσα της γυναίκας του κρυβόταν στην κοριτσά. Πήγε λοιπόν εκεί με τους φίλους του. Βρήκαν τη γυναίκα αυτή, τη βίασαν και μετά τη σκότωσαν. Αμέσως μετά, από φόβο μήπως τον βρουν οι συγγενείς της νεκρής και τον σκοτώσουν και αυτόν με τη σειρά του, πέρασε τα σύνορα και ήρθε στην Ελλάδα. 7η ιστορία. Στην αυλώνα της Αλβανίας συναντήθηκαν δύο άνθρωποι από τη Σκόδρα που του συνέδεε παλιά βεντέτα. Αυτός που σκόπευε να σκοτώσει τον άλλον παρότρενε για να μην το χτυπήσει πισόπλατα, να στρέψει το κεφάλι του και να κοιτάξει το φωνιά του στα μάτια. Εκείνος στην αρχή αρνήθηκε πεισματικά να γυρίσει την πλάτη του. Ύστερα όμως από λίγο γύρισε και, όπως ήταν αναμενόμενο, βρήκε φρικτό θάνατο. Αμέσως μετά, ο δράστης πληροφόρησε τηλεφωνικά την οικογένεια του θύματος για το χαμό του δικού τους ανθρώπου. 8η ιστορία. Ο Έλβις ήταν 11 χρονών, όταν η αλβανική μαφία με χειρομοβίδα που έριξαν στο σπίτι του σκότωσαν τον πατέρα, τη μητέρα και τα αδέλφια του για χρηματικές διαφορές. Ο ίδιος εκείνη την ημέρα έλειπε στο σχολείο και έτσι γλίτωσε. 2 χρόνια μετά θέλησε να πάρει το αίμα του πίσω και σκότωσε κάποιον στην Αλβανία.
Μπήκε στη φυλακή για ένα χρόνο και όταν αποφυλακίστηκε έμαθε ότι ένας από τους ανθρώπους που ζητούσε βρισκόταν στην Αθήνα. Ταξίδεψε λοιπόν στην Ελλάδα, τον εντόπισε και τον σκότωσε. Αμέσως μετά επέστρεψε στην Αλβανία, όπου και έκανε τους άλλους 4 φόνους ανθρώπων που θεωρούνταν υπεύθυνοι για το χαμό των δικών του ανθρώπων. Από εκεί έφυγε κρυφά για την Ιταλία, όπου και έμεινε ένα χρόνο. Όταν όμως κάποια μέρα επέστρεψε στον τόπο του, η αλβανική αστυνομία που όλο αυτό το χρονικό διάστημα τον καταζητούσε, το συνέλαβε. Αυτή τη στιγμή ο Έλβις βρίσκεται ακόμα στη φυλακή στα Τύρανα. Ένατη ιστορία. 2 οικογένειες στη Βόρεια Αλβανία είχαν συνδεθεί μεταξύ τους με βεντέτα. Κάποιος συντοπίτης τους, που έτυχε να είναι γνωστός και των 2 αυτών οικογενειών, σκέφτηκε να τις προσεγγίσει προκειμένου να κερδίσει χρήματα, εκμεταλλευόμενος την έχθρα τους. Αρχικά λοιπόν πλησίασε αυτόν που σκόπευε να σκοτώσει τον άλλον και του δήλωσε ότι προσφερόταν να το βοηθήσει να φέρει σε πέρα στο σχέδιό του, αρκεί να κέρδιζε κάποια χρήματα ως αντάλλαγμα. Έτσι και συμφώνησαν. Έπειτα πλησίασε τον άλλον και από αυτόν ζήτησε χρήματα προκειμένου να τον βοηθήσει να γλιτώσει από το μένος του πρώτου. Συμφώνησε και με εκείνον. Το βράδυ λοιπόν εκείνης της μέρας ανέβηκε στη σκεπή του σπιτιού του, δεύτερου, και χωρίς να γίνει αντιληπτός, έβγαλε από τη θέση του ένα κεραμίδι ακριβώς πάνω από το κρεβάτι του και το ξανατοποθέτησε προσεκτικά, έτσι ώστε να μπορεί να το μετακινήσει εύκολα τη στιγμή που θα έκρινε πως ήταν η κατάλληλη. Συνεννοήθηκε και με τον ιδιοκτήτη του σπιτιού, έτσι ώστε το βράδυ που επρόκειται να γίνει ο φόνος, να μην κοιμηθεί στο μέρος όπου συνήθιζε να κοιμάται, αλλά να τοποθετήσει παραγεμίσματα κάτω από τα σκεπάσματα, προκειμένου να δίνει την εντύπωση ότι κοιμάται. Τελευταία κίνηση ήταν να προσεγγίσει πάλι τον άνθρωπο που είχε αποφασίσει να γίνει φωνιάς για να πάρει πίσω το αίμα του συγγενή του και να του προτείνει τον τρόπο που είχε εφεύρει, έτσι ώστε να έχει επιτυχία ο επικείμενος φόνος. Το συμφωνημένο βράδυ, λοιπόν, την ίδια καθορισμένη ώρα ανέβηκε στη σκεπή του σπιτιού του εχθρού του, αυτός που έμελε να βάψει τα χέρια του με αίμα. Μετακίνησε το κεραμίδι και σκόπευε τον δίθεν υποψίαστο συγχωριανό του. Έφυγε με την εντύπωση ότι τον σκότωσε ή, στη χειρότερη περίπτωση, ότι τον πλήγωσε. Κάτι τέτοιο όμως δεν έγινε. Αντίθετα, σκηνοθετήθηκε ένας κάποιος επιπόλαιος τραυματισμός αυτού που έπρεπε να σκοτωθεί και έτσι θεωρήθηκε ότι έληξε η βεντέτα ανάμεσά τους. Επικολυρική ποίηση. Μπαλάντα. Γενική θεώρηση της μυθολογικής μπαλάντας. Στην αλβανική λαϊκή ποίηση συναντάμε δημιουργήματα στα οποία μπορεί να συνυπάρχουν λυρικά και επικά στοιχεία, με το επικό στοιχείο να υπερτερεί. Στα πιο παλιά, όμως, από αυτά, το επικό και λυρικό στοιχείο είναι αρμονικά δεμένα, έχουν περίπου το ίδιο βάρος και την ίδια αξία. Αυτά τα ποιητικά δημιουργήματα ονομάζονται επικολυρικά ή λυρικοεπικά. Στη φολκλωρική ποίηση τα χαρακτηριστικά δημιουργήματά της είναι οι μπαλάντες, επαρχιακά μπαλάντα από το ρήμα μπάλαρ, χορεύω. Μυθολογική μπαλάντα. Αυτές οι μπαλάντες αφηγούνται γεγονότα για πρόσωπα φανταστικά και μυθικά, αναφέρονται σε παλιά ήθη και αντιλήψεις, είναι από τα πιο παλιά δημιουργήματα των ανθρώπων, γι' αυτό και τις βρίσκουμε σε μεγάλη ποικιλία σε όλη την Αλβανία. Η μυθολογική μπαλάντα είναι η πιο διαδεδομένη στην Αλβανία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα της μυθολογικής μπαλάντας είναι η μπαλάντα του κάστρου. Υπήρχε και στην Αλβανία η πανάρχια δοξασία ότι για να στεριώσει ένα κτίσμα έπρεπε να εντυχιστεί στα θεμέλια ένας άνθρωπος ζωντανός. Πόσο πολύ μας θυμίζει η μπαλάντα αυτή τη δικιά μας παραλλαγή του γεφυριού της Άρτας, όπου για να θεμελιωθεί το γεφύρι έλεχε στα θεμέλια του να χτιστεί ζωντανή η γυναίκα του πρωτομάστορα. Η μόνη διαφορά που πρέπει να επισημανθεί εδώ είναι ότι από την αλβανική μπαλάντα απουσιάζει εντελώς το στοιχείο της κατάρας, κάτι που αντίθετα παρατηρείται συχνά στις ελληνικές παραλλαγές. Το κτίσμα ποικίλει και στις διάφορες αλβανικές μπαλάντες. Αλλού αναφέρεται κάστρο, αλλού γέφυρα ή μοναστήρι. Κοινό θέμα σε όλα αυτά τα τραγούδια είναι ότι το αντικείμενο της θυσίας είναι συνήθως γυναίκα. Εδώ οι λεπτομέρειες προσδίδουν ρυθμό και δυναμική έναντι του ποιητικού χρόνου. Το τραγούδι για το τείχος του κάστρου, στη Σκόδρα, είναι δημιούργημα μιας φολκλωρικής ομορφιάς και με τον ξεχωριστό τρόπο που είναι δομημένη, τραβάει την προσοχή και ξεπερνάει σε μαεστρία τις υπόλοιπες μπαλάντες με το ίδιο θέμα. Το τείχος του κάστρου. Έπεσε ο Μίχλη. Έμεινε 3 μέρες και 3 νύχτες. Μετά από 3 μέρες, μετά από 3 νύχτες, φύσηξε ένα απαλό φρέσκο αεράκι. Σταμάτησε την ομίχλη
μέχρι τη Βαλτανού, εκεί που δούλευαν 3 αδέλφια. Όλη τη μέρα δούλευαν στο κάστρο, όλη τη νύχτα γκρεμιζόταν. Πάει ένας γέροντας εκεί κοντά και εύχεται: «Καλή δουλειά, 3 αδέλφια». «Καλή τύχη και σε σένα, ζωντανέ γέροντα. Πού είδες την καλή δουλειά μας? Εμείς όλη τη μέρα δουλεύουμε και όλη τη νύχτα γκρεμίζεται. Πες μας την επιθυμία σου, ζωντανέ πατέρα, αν ξέρεις κάτι να μας πεις». «Εγώ ξέρω, μα φοβάμαι μην αμαρτήσω». «Είστε κι 3 παντρεμένοι? Έχετε κι 3 σας γυναίκες?» «Ναι, κι 3 παντρεμένοι είμαστε. Κι 3 μας έχουμε γυναίκες. Πες μας, τι να κάνουμε? Πώς να σηκώσουμε αυτό το κάστρο?» «Αν θέλετε στα αλήθεια να δουλέψετε, στο σπίτι μην το συζητήσετε. Κρατήστε το κρυφό από τις γυναίκες. Αύριο το πρωί, μόλις φέξει, όποια γυναίκα από τις 3 θα φέρει το φαγητό, αυτή που θα έρθει από τις 3, να τη χτίσετε στο τείχος του κάστρου. Και αυτή τη φορά θα δείτε τι έχετε κάνει, γιατί το τείχος συνεχώς πέφτει». Ο μεγάλος αδελφός πήγε στο σπίτι και το συζήτησε. Είπε το μυστικό στη γυναίκα του. Έτσι έκανε και ο δεύτερος αδελφός. Ξέχασε αυτά που του είπε, αυτά που του είπε ο ζωντανός γέροντας. Πήγε στο σπίτι και το φανέρωσε. Της γυναίκας του της το είπε, αλλά ο μικρός και ο καλύτερος στο σπίτι δεν το συζήτησε, της γυναίκας του δεν το φανέρωσε. Ξυπνούν πολύ πρωί, οι πέτρες έσπαζαν, οι καρδιές χτυπούσαν. Καλεί η μάνα τις 3 νύφες. «Νύφη, μεγάλη νύφη, οι μάστοροι θέλουν φαγητό και νερό». «Αλήθεια μάνα, εκεί δεν πάω, γιατί δεν νιώθω καλά σήμερα». «Νύφη, δεύτερη νύφη, οι μάστοροι θέλουν φαγητό και νερό». «Αλήθεια μάνα, εκεί δεν πάω, γιατί θα πάω στους δικούς μου». «Νύφη, τρίτη νύφη». «Ορίστε μάνα, κυρία μάνα, οι μάστοροι θέλουν φαγητό και νερό». «Αλήθεια μάνα, εκεί θα πάω, αλλά έχω το γιο μου μικρό». «Ξεκίνα, πήγαινε νύφη μου, γιατί το γιο μας θα τον προσέχουμε εμείς και δεν θα τον αφήσουμε να κλαίει». Πήρε φαΐ, πήρε νερό και πήρε το δρόμο. Πλησίασε στο τείχος του κάστρου. Τα σφυριά σταματάνε, οι καρδιές δεν χτυπάνε και τα πρόσωπα χλωμιάζουν. Όταν την είδε ο άντρας της λέει: «Ήταν κακή τύχη για σένα, για να σε βάλουμε μέσα στο τείχος. Καλά να είστε εσείς, κουνιάδι μου. Μια επιθυμία μου μόνο σας αφήνω, όταν στο τείχος θα με χτίσετε. Το δεξί μου μάτι να μου το αφήσετε έξω, το δεξί μου χέρι να μου το αφήσετε έξω, το δεξί μου πόδι να μου το αφήσετε έξω, το δεξί μου στήθος να μου το αφήσετε έξω, γιατί έχω αφήσει το γιο μου μικρό και όταν το παιδί αρχίζει να κλαίει, με το ένα μάτι να το βλέπω, με το ένα χέρι να το χαϊδεύω, με το ένα πόδι να κουνάω την κούνια του, με το ένα στήθος να το ταΐζω. Το στήθος μας σκληραίνει και το κάστρο ας δυναμώνει». Μια άλλη ελληνική παραλογή, γνωστή σε όλους μας, είναι αυτή του νεκρού αδερφού. Πρόκειται για την υπερφυσική ιστορία του νεκρού Κωνσταντίνου που τον σηκώνουν από το μνήμα οι κατάρες της μάνας για να εκπληρώσει την υπόσχεση που έδωσε. Παραλλαγή της παραλογής αυτής συναντούμε στην αλβανική λογοτεχνία. Πρόκειται για την μπαλάντα Κωνσταντίνος και Γαρεντίνα, την οποία και παραθέτουμε εδώ μαζί με την απόδοσή της στα ελληνικά από τους μαθητές του σχολείου μας. Κωνσταντίνος και Γαρεντίνα. Ήταν μια μάνα πολύ καλή. Είχε 9 όμορφα παιδιά και το 10ο που ήταν κορίτσι το έλεγαν Γαρεντίνα. Για να παντρευτεί έρχονταν σε αυτή και τη ζητούσαν γη κυρίων και καλών ανθρώπων, μέχρι που ήρθε ένα παλικάρι από μακριά. Η μάνα με τα αδέρφια της δεν τον ήθελαν, τι ήταν από πολύ μακριά. Μόνο ήθελε και συγκατάνευε ο αδερφός της, ο Κωνσταντίνος. «Κάνε μάνα αυτό το γάμο». «Κωνσταντίνε παιδί μου, πώς έχεις αυτή την επιθυμία, τόσο μακριά να μου την πας?» «Όταν τη θέλω για χαρά αυτή δεν θα την έχω».
και αν τη θέλω για φαρμάκι, ούτε για φαρμάκι δεν θα την έχω. Θα πάω εγώ, μάνα, να στη φέρω. Την πάντρεψαν τη Γαρεντίνα. Ήρθε όμως χρόνος άσχημος που πλήγωσε αυτή τη μάνα και έχασε 9 γιους σε μία μάχη. Εκείνη φόρεσε τα μαύρα της, το σπίτι της μαύρισε κι αυτό. Αργότερα, όταν Σάββατο ξημέρωσε, βγήκε από το σπίτι και τράβηξε για την εκκλησιά, εκεί που είχε τους τάφους των γιών της. Πάνω σε κάθε τάφο άναψε το καντήλι και έκλαιγε με πόνο. Πάνω στον τάφο του Κωνσταντίνου όμως, 2 καντήλια, 2 κλάματα. Κωνσταντίνε, παιδί μου, πού είναι ο λόγος σου που μου έδωσες πως θα έφερνες τη Γαρεντίνα την αδερφή σου? Ο λόγος σου είναι κάτω στο χώμα. Καθώς σου ρούπωνε, έκλεισε η εκκλησιά. Μέσα από τα φώτα των κεριών σηκώθηκε από τον τάφο Κωνσταντίνος. Η πλάκα που σκέπαζε τον τάφο του έγινε άλογο φτερωτό, σκεπασμένο με μαύρο πανί, και ο κύκλος που κρατούσε την πλάκα έγινε χαλινάρι από χρυσό. Ανέβηκε στη ράχη του αλόγου και έφυγε γρήγορα για το σπίτι της αδερφής του. Έφτασε όταν βγήκε ο ήλιος. Στην αυλή, μπροστά στο πλουσιόσπιτο, βρήκε τους γιους της αδερφής του, που παιχνίδιζαν με τα χελιδόνια. «Πού πήγε η κυρά μάνα σας?» «Πήγε στο χορό, στην πόλη». Έφυγε ο Κωνσταντίνος και πήγε στον πρώτο χορό μονολογώντας. «Όμορφες αρχόντισσες είσαστε, αλλά για μένα δεν έχετε νέα». Πλησίασε τότε και ρώτησε κάποια. «Ευτυχισμένες να είστε, λαμπερές αρχόντισσες. Είναι μαζί σας η Γαρεντίνα? Η Γαρεντίνα η αδερφή μου?» «Πήγαινε μπροστά, θα τη βρεις, γιατί ήρθε στο δεύτερο χορό». Πλησίασε τότε και ρώτησε. «Κωνσταντίνε, αδερφέ μου», φώναξε τότε μόλις τον είδε η Γαρεντίνα. «Γαρεντίνα, ξεκίνα να φύγουμε, θα έρθεις στο σπίτι μαζί μου». «Πες μου, αδερφέ μου, αν θα έρθω για φαρμάκι, να πάω να μαυροφορέσω». «Έλα όπως είσαι». Πίσω στη σέλα του αλόγου του την έβαλε και πήραν μαζί το μακρινό δρόμο ο αδερφός μαζί με την αδερφή του. Έτσι μίλησε τότε η Γαρεντίνα. «Κωνσταντίνε, αδερφέ μου, βλέπω κακό σημάδι. Τα στιβαρά σου μπράτσα φαίνονται μουχλιασμένα. Γαρεντίνα, αδερφούλα μου, ο καπνός από τα όπλα μας τα χέρια μου έχει μαυρίσει. Κωνσταντίνε, αδερφέ μου, κι άλλο σημάδι κακό εγώ βλέπω. Τα κατσαρά σου μαλλιά είναι γεμάτα σκόνη. Γαρεντίνα, αδερφούλα μου, τα μάτια σου έχουν γεμίσει από τη σκόνη του δρόμου αυτού. Κωνσταντίνε, αδερφέ μου, γιατί τα αδέρφια μας δεν μας φέγγουν? Τα παιδιά της ονγίνης μας δεν βγήκαν να μας προϋπαντήσουν. Γαρεντίνα, αδερφή μου, μήπως είναι σε εκείνο το χορό? Ήρθαμε απόψε και δεν μας περιμέναν». «Πάλι κακό σημάδι βλέπω εγώ. Τα παράθυρα του σπιτιού μας είναι κλειστά και χορταριασμένα. Έχουν κλείσει από τον αέρα της θάλασσας, γιατί εδώ κάνει βαρύ χειμώνα». Έφτασαν, πέρασαν από την εκκλησιά. «Άσε με να μπω στην εκκλησιά, παρακαλώ». «Θα ανεβώ μόνη τα σκαλιά ως πάνω». Η Γαρεντίνα ανέβηκε στη μάνα της. «Άνοιξε μου την πόρτα, μητέρα μου». «Ποιος είσαι εσύ που χτυπάς την πόρτα?» «Κυρία μάνα, εγώ είμαι, η Γαρεντίνα». «Αλλά άνοιξέ μου, κυρία μάνα». «Φύγε μακριά, ξεδιάντροπη νεκρή, που μου πήρες τα 9 αγόρια μου και μου μιλάς με τη φωνή της κόρης μου. Τώρα θέλεις να πάρεις και μένα». «Άνοιξέ μου εσύ, κυρία μάνα». «Κυρία μάνα, τι θέλεις να πεις?» «Εγώ είμαι, μόνο η Γαρεντίνα». Η μάνα της άνοιξε την πόρτα. «Ποιος έφερε, κόρη μου?» «Εμένα με έφερε ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος, ο αδερφός μου». «Ο Κωνσταντίνος που είναι τώρα?» «Εκεί μακριά, είμαστε μαζί, μα χωρίσαμε. Μπήκε στην εκκλησιά για να προσευχηθεί». «Ο Κωνσταντίνος μου έχει πεθάνει». Κρατήθηκε η μάνα από την κόρη, κρατήθηκε η κόρη από τη μάνα. Πέθαναν τότε και η μάνα και η κόρη. Σε αυτό το σημείο γίνεται μια παρουσίαση φωτογραφιών που έχουν σχέση με τη χώρα Αλβανία, με το αλβανικό σπίτι και με την αλβανική οικογένεια.
Thank you.